Της κοινότητας ΛΟΑΤΚΙ κατηγόρησαν το συγκρότημα για παραπληροφόρηση και χαρακτήρισαν τους δημοσιογράφους που παρουσίασαν τη δημοσκόπηση ως ακροδεξιά στοιχεία, προβαίνοντας μάλιστα και σε αναφορές από την ιδιωτική ζωή του Χρήσανθου Τσουρούλη. Ζούμε τη δικτατορία που θέλει να επιβάλλει η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα στην κοινωνία, ήταν η αιχμηρή απάντηση του κυρίου Τσουρούλη. Η Έλενα Καλυφώματου θα μας ενημερώσει. Έντονες αντιδράσεις προκάλεσε η δημοσκόπηση του ΣΥΓΜΑ, σύμφωνα με την οποία 7 στους 10 πολίτες απορρίπτουν την υιοθεσία παιδιών από ομόφυλα ζευγάρια. Ήταν μια ατεκμηρίωτη άποψη του κύριου Τσουρούλη σε συνδυασμό με την κυρία Αργυρού. Και αυτές, δηλαδή, μιλούσαν περί κινδύνων των παιδιών, καταστροφή της οικογένειας, κρυφή ατζέντα. Αυτά όχι μόνο προκαλούν μίσος, αλλά και είναι και νομικά μεμπτές αυτές οι απόψεις. Σε ένα κανάλι το οποίο ο ίδιος σας καταθέσει ή ας μαρτυρήσει πόσο διάπλατες είναι οι πόρτες του, στις απόψεις του, στις φιλοξενίες του. Άρα σήμερα που δεν έχει αντίλογο ο κύριος Τρίφωνος, τι είμαστε? Δεν είμαστε ούτε κόκκινοι ούτε μπλε. Ο εκπρόσωπος της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας προχώρησε και σε προσωπικές επιθέσεις. Όταν μιλάμε για την παραδοσιακή οικογένεια, ούτε του κύριου Τσουρούλη είναι παραδοσιακή η οικογένεια του. Είναι διαζευμένος. Οπότε δεν ξέρω για ποιες αξίες ακριβώς προσπαθεί να. Για ποιες αξίες συζητούμε. Αυτή τη στιγμή η κοινωνία δεν βιώνει τη δικτατορία του κυρίου Τσουρούλη απέναντι σε κάποιες οικογένειες όπως αυτές που περιγράφει ο κύριος Τρίφων. Βιώνει τη δικτατορία του κυρίου Τρίφων, ο οποίος θέλει να επιβάλλει αυτό το σχήμα σε όλη την κυπριακή κοινωνία. Δεν θα περάσει ούτε αυτή η δικτατορία. Δεν θέλω να επιβάλλω τίποτα. Χθες το βράδυ αυτά που λέχθηκαν και η έρευνα η οποία έδειξε μόνο όλα τα αρνητικά χωρίς να αναλύσει καθόλου την ολική έρευνα, και οι κουβέντες οι ακροδεξιές, τα ακροδεξιά μηνύματα που έδινε και η κυρία Αργυρού, με κάνουν και σκέφτομαι ποιος πραγματικά έχει ατζέντα. Οι αντεκκλήσεις συνεχίστηκαν και στο μεσημέρι και κάτι. Υπήρχε η ετεροφιλία, αγαπητέ μου Στέφανε, ούτε εσύ θα καθόσουν εκεί, ούτε εγώ εδώ, ούτε ο Μιχαλάρος από την άλλη. Θα είμαστε ανύπαρκτοι, για να ξέρεις. Ο Θεός τα πάντα σοφιοποίησε. Γιατί εγκαταστήσω τον πλάστην και τον Θεό εγώ στη Βουλή και να δώσω εξουσία την οποία δεν έδωσε η φύση από μόνη της. Ποιος παράξενο έρχεται με την παιδεία και είναι εκεί που έρχεται η πλειοψηφία που οφείλει να μάθει να μεγαλώνει τα μωρά με σωστές αρχές και σωστές αξίες. Στη συζήτηση τοποθετήθηκε και η Εκκλησία. Τα παιδιά είναι καρπός αγάπης δύο ανθρώπων, αρσενικού και θηλυκού. Άρα εδώ είναι και έγκυται, αν θέλετε, και το μυστήριο αυτό της ευλογίας του Θεού και δεν γεννιούνται για κοινωνικούς λόγους. Η θέση της Εκκλησίας, σύμφωνα με τον Αρχιμανδρίτη Γεώργιο, είναι ξεκάθαρη για το ζήτημα και όταν αρχίσει η συζήτηση για το θέμα θα επανέλθει. Ο πρόεδρος της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας ενοχλήθηκε διότι επικαλέστηκα τη θρησκεία και την ελληνοορθόδοξη πίστη όταν είπα χθες βράδυ ότι τα πάντα σοφία επίσης ο Κύριος και με χαρακτήρισε ακροδεξιό στοιχείο. Αναρωτιέμαι, είναι ακραίο να ομολογείς την πίστη σου? Ανθρώπινο δικαίωμα δεν είναι το οποίο πρέπει να τη χάνει σεβασμού, αφού θέλουμε σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων? Τιμή μου, κύριε Τρίφων, να ομολογώ την πίστη μου στο Χριστό. Και τελικά παράσιμο οι χαρακτηρισμοί σας, όσο δε για το παράδειγμα με το νησί, στο οποίο αναφέρθηκα ψες. Ναι, βλέπετε, ομολογείτε και εσείς σήμερα στη σελίδα σας χρειάζονται 100 ομοφυλόφιλοι άνδρες και 100 ομοφυλόφιλες γυναίκες, άρα άνδρες και γυναίκες, για να υπάρχει μια πόλη σε 100 χρόνια και όχι λείψανα. Τα χαιρετίσματα μου. Πάμε τώρα στην επόμενη μας είδηση.